Για να δούμε τώρα κάποιες από τις ασκήσεις της γεωμετρίας. Ας δούμε την άσκηση 1, σελίδα 194 του σχολικού βιβλίου. Στο διπλανό σχήμα είναι η ΑΒ ίση με την ΑΓ. Μας το δηλώνει αυτό και με μια γραμμούλα που έχει κάθε μία. Η ΑΒ έχει μία γραμμή, η ΑΓ έχει μία γραμμή. Άρα αυτές οι δύο είναι ίσες. Και η ΑΔ είναι ίση με την ΑΕ. Μας το δηλώνει με δύο γραμμές. Δύο γραμμές έχει εδώ, δύο γραμμές έχει εδώ. Άρα αυτές οι δύο είναι ίσες. Να αποδείξετε ότι η ΒΔ είναι ίση με την ΕΓ. Για να μπορέσω να αποδείξω ότι η ΒΔ είναι ίση με τη ΓΕ, θα πρέπει αυτές τις δύο πλευρές να τις βρω πάνω σε τρίγωνα. Δηλαδή η ΒΔ ανήκει στο τρίγωνο ΑΒΔ και η ΕΓ ανήκει στο τρίγωνο ΑΕΓ. Αν εγώ καταφέρω και βγάλω αυτά τα δύο τρίγωνα ίσα, τότε και η ΒΔ, αφού τα τρίγωνα είναι ίσα, θα είναι ίση με την ΕΓ. Υπόθεση, συμπέρασμα. Η υπόθεση ποια είναι? Ότι η ΑΒ είναι ίση με την ΑΓ, μας το έδωσε η άσκηση, ή αλλιώς, πώς τα λέμε αυτά, δεδομένα, ζητούμενα. Η ΑΒ είναι ίση με την ΑΓ και τι άλλο μας έδωσε η άσκηση? Ότι η ΑΔ θα είναι ίση με την ΑΕ. Και τι μας ζητάει να αποδείξουμε? Να αποδείξουμε ότι η ΒΔ θα είναι ίση με τη ΓΕ. Εμείς τι κάνουμε λοιπόν? Είπαμε, για να αποδείξουμε ότι δύο τμήματα είναι ίσα, δύο ευθεία τμήματα, αρκεί να βρούμε δύο τρίγωνα που να περιέχουν τα δύο τμήματα. Θα συγκρίνουμε τα τρίγωνα ΑΒΔ, ΑΕΓ. Επειδή δεν έχω γράψει τη λέξη τρίγωνα, θα βάλω δύο τριγωνάκια από πάνω. Πρώτον, τι έχουμε? Έχουμε ότι η ΑΒ είναι ίση με την ΑΓ. Πού το ξέρω αυτό? Από την υπόθεση. Γράφω δίπλα υπόθεση. Δεύτερο στοιχείο. Η ΑΕ ισούται με την ΑΔ. Πάλι από την υπόθεση. Τρίτο στοιχείο. Έχω άλλο στην υπόθεση? Όχι, πρέπει να το βρω εγώ. Από το σχήμα παρατηρώ ότι η γωνία αυτή, να την πω Α1, ισούται με τη γωνία αυτή, την Α2, επειδή είναι κατακορυφή γωνίες. Άρα του λέω η Α1 ισούται με την Α2 ως κατακορυφή. Άρα, τα δύο τρίγωνα είναι ίσα από ποιο κριτήριο? Από το PPP, PΓP ή GPG? Παρατηρώ ότι τα δύο τρίγωνα έχουν δύο πλευρές ίσες μία προς μία και την περιεχόμενη γωνία τους ίση. Οπότε του λέω, άρα από πλευρά, γωνία, πλευρά είναι ίσα. Και εφόσον τα τρίγωνα είναι ίσα, τότε και η ΒΔ πλευρά θα είναι ίση με την ΕΓ και η γωνία Β θα είναι ίση με τη γωνία Γ και η γωνία Δ θα είναι ίση με τη γωνία Ε. Από αυτά εμένα με ενδιαφέρει μόνο το πρώτο και είμαι εντάξει. Άσκηση 2, σελίδα 194. Στο διπλανό σχήμα, η όμικρον δέλτα είναι διχοτόμος της γωνίας χ όμικρον ψ. Αν όμικρον α ισούται με όμικρον β και σ ένα τυχαίο σημείο της διχοτόμου, να αποδείξετε ότι σ α είναι ίσο με σ β. Υπόθεση,
Συμπέρασμα. Η υπόθεση λοιπόν λέει ότι όμικρον δέλτα είναι διχοτόμος. Επίσης ότι όμικρον α ισούται με όμικρον β. Γι' αυτό και έχει και από μία γραμμή. Μία γραμμούλα στην όμικρον α, μία γραμμούλα στην όμικρον β. Να αποδείξουμε ότι σίγμα α ισούται με σίγμα β. Θα πρέπει να βρω δύο τρίγωνα που να περιέχει το ένα τη σίγμα α και το άλλο τη σίγμα β. Και αυτά τα δύο τρίγωνα να τα συγκρίνω. Εάν τα δύο τρίγωνα τα βγάλω ίσα, τότε και η σίγμα α θα είναι ίση με τη σίγμα β. Τα τρίγωνα λοιπόν που θα συγκρίνουμε είναι το σίγμα όμικρον α και σίγμα όμικρον β. Άρα, συγκρίνουμε τα. Τώρα θα τη γράψω όλη τη λέξη. Τρίγωνα όμικρον β σίγμα όμικρον α σίγμα. Και έχουμε πρώτον η όμικρον β ισούται με την όμικρον α. Πού το ξέρω αυτό? Υπόθεση. Από την υπόθεση. Δεύτερον, η όμικρον δέλτα είναι διχοτόμος. Και εφόσον η όμικρον δέλτα είναι διχοτόμος, τι κάνει? Χωρίζει τη γωνία όμικρον σε δύο ίσες γωνίες. Άρα όμικρον 1 και όμικρον 2. Όμικρον 1 λοιπόν είναι ίση με όμικρον 2, επειδή όμικρον δέλτα διχοτόμος. Τρίτο στοιχείο. Η όμικρον σίγμα ανήκει στο πάνω τρίγωνο, στο όμικρον β σίγμα, όμως η όμικρον σίγμα ανήκει και στο κάτω τρίγωνο, στο όμικρον α σίγμα. Τότε λέμε ότι τα δύο τρίγωνα έχουν την όμικρον σίγμα κοινή. Άρα, θα πω κριτήριο πλευρά, γωνία, πλευρά. Από πλευρά, γωνία, πλευρά είναι ίσα. Τότε, εφόσον είναι ίσα, τι άλλο? Αφού τα δύο τρίγωνα είναι ίσα, τότε όλες οι πλευρές τους είναι ίσες, μία προς μία, και όλες οι γωνίες τους είναι ίσες, μία προς μία. Οπότε η σίγμα α ισούται με τη σίγμα β. Η γωνία β ισούται με τη γωνία α και η γωνία, αν θέλετε, σίγμα 1 ισούται με τη γωνία σίγμα 2. Από όλα αυτά, εμένα με ενδιαφέρει αυτό, ότι σίγμα α ισούται με σίγμα β. Στο διπλανό σχήμα, άσκηση 4, σελίδα 194. Στο διπλανό σχήμα είναι όμικρον α ισούται με όμικρον γ και όμικρον β ισούται με όμικρον δ. Να αποδείξετε ότι β γ ισούται με α δ. Εδώ το ένα τρίγωνο είναι πάνω στο άλλο. Είναι λίγο δύσκολο το σχήμα έτσι να το καταλάβει κάποιος. Ας γράψουμε λοιπόν υπόθεση συμπέρασμα. Στην υπόθεση λοιπόν όμικρον α ισούται με όμικρον γ και όμικρον β ισούται με όμικρον δ. Θέλουμε να αποδείξουμε ότι β γ ισούται με α δ. Όταν λέει η άσκηση να αποδείξετε, το γράφουμε πάντα στο συμπέρασμα. Β γ ισούται με α δ. Πώς δουλεύουμε? Πρέπει να βρούμε δύο τρίγωνα που το ένα να περιέχει την α δ και το άλλο τρίγωνο να περιέχει τη β γ και να αποδείξουμε ότι αυτά τα δύο τρίγωνα είναι ίσα. Άρα συγκρίνουμε τα τρίγωνα
όμικρον γάμα β, όμικρον α δέλτα. Έχουμε πρώτον, από την υπόθεση το όμικρον α ισούται με το όμικρον γ. Όμικρον α ισούται με όμικρον γ από την υπόθεση. Δεύτερον, η όμικρον δέλτα ισούται με την όμικρον β, πάλι από την υπόθεση. Και τρίτον, είναι ότι αυτά τα δύο τρίγωνα, και το όμικρον γάμα β και το όμικρον α δέλτα, έχουν την όμικρον κοινή γωνία. Άρα, από κριτήριο πλευρά, γωνία πλευρά, είναι ίσα. Και εφόσον είναι ίσα, τότε η α δέλτα ισούται με τη β γάμα. Η γωνία β ισούται με τη γωνία δέλτα και η γωνία γ, ή καλύτερα να το πω όμικρον γάμα β, ισούται με τη γωνία όμικρον α δέλτα. Από όλα αυτά, εμένα μου είχε ζητήσει να αποδείξω ότι η β γ ισούται με την α δέλτα. Άσκηση 6. Στις προεκτάσεις των ίσων πλευρών αβ και αβγ ενός ισοσκελούς τριγώνου αβγ, να πάρετε αντιστοίχως τμήματα β δέλτα και γ ώστε να είναι ίσα. Να αποδείξετε ότι η γωνία δέλτα ισούται με τη γωνία ε. Εδώ που έχει τη λέξη αντιστοίχως στη γεωμετρία, το χρησιμοποιούμε πώς? Επειδή μας λέει στις προεκτάσεις των ίσων πλευρών αβ, αβγ ενός ισοσκελούς τριγώνου, να πάρετε αντιστοίχως τμήματα β δέλτα και γ ε. Άρα, στην προέκταση της αβ θα πάρω β δέλτα, στην προέκταση της αβγ θα πάρω το γ ε. Αυτό φαίνεται βέβαια και από το γράμμα, που είναι το γ. Αλλά και κάτι άλλο να έλεγε, έτσι γίνεται, έτσι λειτουργεί η λέξη αντιστοίχως. Στο πρώτο τμήματάκι που μου δίνει παίρνω το πρώτο, το β δέλτα, και στο δεύτερο παίρνω το δεύτερο. Θα μπορούσε να λέει παίρνω τα σημεία. Στο αβ θα βάζετε το πρώτο σημείο, στο αβγ θα βάζετε το δεύτερο σημείο. Απόδειξη. Για να μπορέσω να βγάλω τη γωνία δέλτα ίση με τη γωνία ε, θα πρέπει να πάρω δύο τρίγωνα, που το ένα να περιέχει τη γωνία δέλτα και το άλλο να περιέχει τη γωνία ε, και να τα συγκρίνω. Τα τρίγωνα αυτά είναι το β δέλτα γ και το άλλο είναι το β γ ε. Άρα συγκρίνουμε τα τρίγωνα β δέλτα γ, β γ ε. Αυτά έχουν. Πρώτον, έχουν τη β γ κοινή. Είναι και στα δύο τρίγωνα πλευρά η β γ, και στο β δέλτα γ και στο β γ ε. Άρα β γ κοινή. Δεύτερον, το κομματάκι β δέλτα, το θύραιμο τμήμα, ισούται με το γ ε από την υπόθεση.
Και τρίτον, έχω αυτή την πλευρά και αυτή την πλευρά και αυτή. Με ενδιαφέρει η γωνία αυτή εδώ. Αν μπορούσα να βγάλω αυτή τη γωνία ίση με αυτή τη γωνία. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ακόμα το ισοσκελές τρίγωνο. Στο ισοσκελές τρίγωνο, το ισοσκελές τρίγωνο μάλλον, τι στοιχεία δίνει. Δίνει ότι αυτή η πλευρά με τις δύο γραμμούλες είναι ίση με αυτή και ότι η γωνία Β, αυτή εδώ, ισούται με τη γωνία Γ. Τι παρατηρώ λοιπόν, ότι οι από κάτω γωνίες, η Δ, Β, Γ, είναι παραπληρωματική της Β και η γωνία ε, Γ, Β είναι παραπληρωματική της Γ. Οπότε, η Δ, Β, Γ γωνία είναι ίση με τη Β, Γ, ε ως παραπληρωματικές ίσων γωνιών. Δηλαδή, εφόσον η Β γωνία είναι ίση με τη Γ, τότε και οι παραπληρωματικές τους, που είναι το υπόλοιπο μέχρι το 180, θα είναι ίσες. Τότε και η Δ, Β, Γ ισούται με Β, Γ, ε. Άρα λοιπόν τα δύο τρίγωνα είναι ίσα, το Β, Δ, Γ και Β, Γ, ε, από ποιο κριτήριο? Άρα, από κριτήριο πλευρά, γωνία, πλευρά, ίσα. Τότε όλες οι πλευρές είναι ίσες μία προς μία και όλες οι γωνίες είναι ίσες μία προς μία. Οπότε η γωνία Δ ισούται με τη γωνία ε. Επίσης και η Δ Γ πλευρά ισούται με την πλευρά Β ε. Επίσης η γωνία Γ Β ε ισούται με τη γωνία Δ Γ Β. Από όλα αυτά εμάς μας ενδιαφέρει μόνο αυτό.